Ένα πισό, ένα αυτήρο μαλάκες. Άντε, άψεις πισούς. Τι ώρα είναι, Μάκη. 56. Κάτσε με ρεκνήσεις η καπάνα που είναι κάτι. Αλλά 3 λεπτά. Πάρει μονόπλη. Πέντε λεπτά έχουμε από Άντε ανάψει το πρώτο πισό ρε. Να δούμε. άμα γίνει τίποτα πίσω από το ακούσατε. Κωνσταντίνε και εδώ πίσω από τον βράχο μόλις γίνει τίποτα. Ανάπτυξη και από εκεί το πού είναι? Εκεί κάτω. Κάτσε, φύγε, φύγε. Πιο κάτω. Ανάβει αργά. Εκεί τους πυρσούς τώρα. Έλα πιο κάτω. Άντε Ρίτη θα καείς. Τι θα καώ ρε μάνα. Κάναβε η κούφικη. Και γυναίκες και... Άπλωνε! Μάκη, άπλωνε! Άντε Παυλωτάκη! Έλα, ωραία είναι! Άντε! Δώσε τώρα! Έλα πιο μπροστά μου! Πυρηνοπτέρα, κάτσε ρε, δεν φοβάμαι. Υπάρχει καλύτερη τώρα, θα μου πεις. Τους άλλους δεν την ανάψανε. Η κούφικη αυτή. Οι βλάχικες. Είναι η βλάχη. Η κούφικη. Δεν άναψα ακόμη. Δεν την άναψαν ρε. Μαλάκα. Να τη η βλάχικη. Κατάνα. Η κούφικη καλή. Κάνε θα μας κάψεις ρε, για μου να μας κάψεις ρε. Καλά πήρε φωτιά ρε. Ποιος τι φέρνει ρε αυτό εδώ ρε. Μάκη, έλα, καλά πήρε φωτιά ρε. Καλά πήρε. Καλά πήρε, Μάκη. Τι είναι αυτό ρε. Και τρεις οι φωτιές, τράβα και τις μακρινές. Εκεί πίσω η βλάχη φαίνεται. Πάει θα βγάλει και το ταξίνο ρε. Τι να βγάλει ρε μαλάκα, αυτό βγάζει. Μια φορά δεν είναι να βγάλει δεκά. Δεν είναι κρέος. Πάρ' το λίγο. Να πως φέρει και ένα πετρέλαιο Μάκη. Έλα ρε. Να πως φέρει και ένα πετρέλαιο. Δεν έχει βρεκτήρα μαλάκα. Τι άμα για το γίνω πετρέλαιο το έχει πλάκα. Ο κοβάς που είναι, να το πετάξω μέσα και το κοβά. Μάκη, να το πετάξουμε και το κοβάμε το πετρέλαιο μαζί. Όχι ρε, άστο ρε. Θα καείς ρε.